Τον κακό στον καιρό. Ορίστε. Γιατί ρε μου λες καλημέρα? Με ξέρεις και από πέρσι? Ή μήπως πίναμε τα ουζάκια μας παρέα? Γείτονας είναι. Μια καλημέρα είπε. Δεν γουστάρω καλημέρες. Σαν Στελιάνο. Ακούσε και καλημέρα πρωί-πρωί. Παίρνω μια καλημέρα ηρεμία. Θεού είναι. Αλλά κι εσύ, γομάρι καλή.
Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα, Σταύρο. Καλημέρα. Δουλεύω γιατί αγαπώ τη δουλειά. Καθαρίζω πατάτες γιατί αγαπώ τις πατάτες. Καθαρίστε λοιπόν ψηλόφλουδα τις πατάτες με αγάπη. Σας αγαπώ. Σήμερα είναι μεγάλη μέρα για σένα. Έτσι, Ειρηνία. 17 χρόνια την περίμενα αυτή τη μέρα. 17 χρόνια κόβω πατάτες για τσίπ. Και τα 10 με σουγιά γιατί έχασα το μαχαίρι και δεν εγκρίθηκε ακόμα η χορήγηση του νέου. Αλλά σήμερα, έπειτα από 17 χρόνια εδώ μέσα, θα πάρω προαγωγή. Θα γίνω προσωπάρχης. Τα ξέρεις, Ιερεμία. Άργησαν λίγο να δουν τα δικαιολογητικά μου, αλλά δεν πειράζει. Αρκεί που τα είδα. Θα σε χάσουμε λοιπόν, Όχι, θα με χάσετε. Σύντροφοι, επιτέλους! Κοινωνικοποιήθηκε το εργοστάσιο. Τώρα είμαστε όλοι ίσοι. Τέρμα στην ουσφετολογία, στις διακρίσεις και στους βαθμούς. Όλοι είμαστε ίσοι στην υπηρεσία των τζιπ του ελληνικού λαού. Ρε Μίτσο, Να με λες σύντροφο. ρε σύντροφε Μίτσο, εγώ σήμερα περίμενα προαγωγή, αύξηση και... Και πήρες πιο μεγάλη χαρά. Ρε Σταμάτα Μίτσο, με πρόχνει. και με την προαγωγή τι θα γίνει? Τι να την κάνεις τώρα. Είμαστε όλοι ίσοι. Ναι, αλλά εγώ 17 χρόνια καθάριζα πατάτες και... Κι άλλοι τις τρώγανε. Καιρός ήρθε τώρα να φάμε κι εμείς τσιπς. Θα μου δώσουν τουλάχιστον καινούριο μαχαίρι. Α, όχι να αρχίσουμε από τώρα τα ρουσφέτια. Μπορείς να έρθεις 5 λεπτά πιο μπροστά να μ' αλλάξεις. Δεν θα καθαρίζω πια πατάτες. Τώρα έγινα υπεύθυνη παραγωγής. Έτσι. Δεν είμαστε όλοι ίσοι. Είμαστε. Γι' αυτό κι εγώ έγινα επόπτης. Κι εγώ επόπτης για να είμαστε όλοι ίσοι. Κι εγώ τότε υπεύθυνη. Ισότητα δεν έχουμε. Σοβαρά λέγεις τόσο χρονιά να Άκουσε να δεις Μάκη. Να δεις που μόνο εγώ θα μείνω εργάτης. Να μου έδιναν τουλάχιστον ένα καινούριο μαχαίρι. Πού είναι τα παιδάκια του διαμερίσματος να τους παρακολύγω στην... Καλό τους, έλα σούλα μου, καλό. Κοιτάξτε τι σε έφερα, έλα, αυτό για την σούλα, ελάτε εδώ παιδιά. Κοίτα εδώ εσένα για τα δοντάκια σου βουρτσίτσα, έλα, εσένα καζάκια, πιάστα βασιλάκι, πιάστα. Ναι, και σένα γιογιό, Πιο σιγά, θα γκρεμίσετε το σπίτι. Σωστά, και το χρωστάμε ακόμα. Νέρια μου. Μπα, γιατί τόση επισημότητα? Γιατί σήμερα έχεις τα γενέθλιά σου. Αλήθεια, έχω τα γενέθλιά μου, το ξέρετε. Κοιτάξτε, παπά, θέλω να τα δω. Αγόρι μου. Μπράβο, παιδιά μου. Παίχτε εσείς. Σαν πεζαζλούδα ήτανε. Ποιος να είναι?
πήρες ένα δάνειο από την τράπεζα για να αγοράσεις το σπίτι. Μάλιστα. Δεν το πλήρωσες όμως. Μα μόνο ένα γραμμάτιο χρωστάω. Εξήγησα στον κύριο Διευθυντή και μου είπε ότι θα μου δώσει δάνειο. Δεν είναι μόνο το γραμμάτιο. Είναι και οι περιμερίες. Οι περιμερίες? Το σπίτι θα βγει στο πληστηριασμό. Το σπίτι? Το σπιτάκι μας? Και τα παιδιά μας? Θα βγουν και αυτά. Δηλαδή πλήρωσε και να το σώσεις. Μα τι να πρωτοπληρώσω. Ένα μισθό έχω. Εξήγησα στον κύριο Διευθυντή. Με τις εξηγήσεις δεν εξοφλούνται τα χρέη. Ορίστε τα χαρτιά σας. Αντίο. Πάω τα παιδιά για ύπνο. Καλά θα κάνεις. Να δουν και κανένα καλό όνειρο. Γιατί όταν μεγαλώσουν όλα εφιάλτες υπερημερίας θα βλέπουν. Σπάσω κάνα ποδάρι. 1, 2, 1, όχι δεν είναι αυτό το πόδι. 1, 2, 1, 2, 1, 2, εντάξει. Ποιος είστε? Αρχάγγελος Ανταμάν. Ποιος? Δεν άκουσες? Αρχάγγελος. Έχεις λίγο νερό, γιατί μου κόπηκε η χολή από την τρομάρα. Εσύ είσαι αρχάγγελος? Γιατί, δεν σου γέμιζε το μάτι? Όχι. Και εξάλλου δύο είναι οι αρχάγγελοι. Ο Μιχαήλ και ο Γαβρίλ. Αυτά παθαίνω για να μου αρέσει η διαφήμιση. Δηλαδή είσαι αρχάγγελος? Το είπαμε αυτό. Μήπως σου βρίσκεται κανένα έμπλαστρο? Να δεις που έπαθα ζημιά από το σκαρφάλωμα. Και γιατί σκαρφάλωσες? Για να κάνω εντυπωσιακό μπάσιμο. Και εσύ βρε άνθρωπέ μου, την απλόστρα δίπλα στο παράθυρο βρήκες να τη βάλεις. Νομίζω ότι το αστείο παρατράβηξε. Ποιο αστείο? Μια στιγμή. Μια στιγμή. Εσύ δεν είσαι ο Ιερεμίας Αγιόκλημας οδός Αλαμάνα 47 κωδικό νούμερο 76.527.035 κάθετος 53? Εσύ δεν είσαι? Εγώ είμαι. Αλλά εσύ τι θέλεις εδώ? Να δω τη δυναστεία. Τι ανόητοι που είσαστε εσείς οι άνθρωποι. Έλα, έλα, ντύσου μη πουντιάσεις. Να φεύγουμε, έλα. Πού να πάμε? Μα είσαι βλήμα. Στον αγύριστο θα πάμε. Στον άλλο κόσμο. Τόση ώρα είμαι εδώ μέσα και ούτε μια γκαζόζα δεν μου βγάλες. Δηλαδή θα πεθάνω? Εντελώς. Δεν μπορώ. Και ποιος σε ρώτησε εσένα? Εμένα με ρώτησες αν ήθελα να τσακιστώ. Άκου κύριε Ανεμιά. Ανταμάν. Αρμένης είσαι. Ανταμάν σημαίνει χωματένιος, δηλαδή ο άνθρωπος από χώμα, όπως ο Αδάμ. Μάλιστα. Λοιπόν άκου. Έχω να πληρώσω ένα γραμμάτιο για να μην μου πάρουν το σπίτι. Δεν τα κανονίζω αυτά τα πράγματα, ρε Ιερεμία. Εγώ απλώς εκτελώ. Άντε, ντύσου να πηγαίνουμε. Σε παρακαλώ κύριε Ανεμάν. Ανταμάν. Μάλιστα. Άσε με μόνο μια εβδομαδούλα. Αδύνατον. Θα φέρεις τώρα κάτι να πιούμε? Εδώ κόντεψα να αφήσω τα κοκαλάκια μου για πάρτι σου. Να σου φέρω ό,τι θες. Τι πίνεις? Ό,τι να είναι, αλλά χωρίς ανθρακικό. Τώρα? Άνοιξε. Κι αν είναι κανένας φίλος, τι να του πω? Από εδώ ο κύριος Θάνατος. Είμαι αόρατος για τους άλλους. Άνοιξε. Αόρατος. Τι θα γίνει ρε μυστήρια? Δεν φτάνει που με πέθανε την ώρα που είχα ρέντα στο ζάρι. Με έχεις τώρα στήσει μια ώρα απόξω και περιμένω. Εγώ κόντεψα να τσακιστώ. Τι μου λες τώρα? Ποιος είσαι? Μάχος τεζαρισμένος, χάρηκα κάργα. Όχι, είναι ευρεγμένο. Λέει ότι τέζαρα κι εγώ. Για να το λέει, αυτό είναι αυθεντία. Άντεψε. Πήγαινε ρίξε κάτι απάνω σου και άντε να το δίνουμε. Δηλαδή είναι αλήθεια? Να σε θάψω. Άντε πάμε. Χασομεράς.
Πού πας? Να μην πάρω κάτι μαζί μου. Όχι βρε παιδί μου, ρίξε κάτι πάνω σου και φέρε εκείνη την πορτοκαλάδα. Μου άλλαξε στα φώτα, στο περίμενε. Να σου πω, κι έτσι καλός είσαι. Είσαι για μια ζαριά. Είμαι. Φύγαμε. Το τυρί το είδες. Τη φάκα δεν την είδες. Με μάδισες ρε Μάχο, με μάδισες. Μπορείς σαν αρχάγγελος να είσαι ξυφόλουρο και τσιμάνι, αλλά στο ζάρι αδερφέ μου είσαι μάπα. Ταξί! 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 Έπεσε σε κουφό ρε. Καλά ρε τσόγλανε. Δεν θα έρθει και σένα η σειρά σου, Αυτό είναι το πρακτορείο για τον αγύριστο και για καμουφλάζ στεγάζεται μια εταιρεία ασφαλιών ζωής. Και αυτοί εδώ είναι οι φάκελοι που περιέχουν τις καλές και τις κακές σας πράξεις. Είναι τα διαβατήριά σας για το μεγάλο ταξίδι. Καρμουνάκια, δεντρολίβανο, κεράκια και βότανα μαγευτικά. Έχω και ρολογάκια σέικο και τσιγάρα αμερικάνικα. Της θείας σου οπιθμήν. Ελάτε, πάμε παιδιά, πάμε. Πάμε να τελειώνουμε, πάμε. Θα προλάβουμε το τρόλι. Γιατί γίνονται όλα αυτά? Τι μπορεί να κλέψει κανείς από εδώ μέσα? Μην το γελάς. Είναι 3 μήνες που έχουν κλέψει το ζηλεφάκι του Αβραάμ και ο άνθρωπος κοιμάται στις μολόχες. Άντε Ρανταμάν και με κάστρωσες, το περίμενε. Πήγα να σκοτωθώ απόψε, ο τύπος είχε βάλει την απλώστρα κοντά στο παράθυρο. Μη φωνάζεις λοιπόν. Γνωστή φυσιογνωμία ο κύριος. Ποιος είναι? Ο Μέγας Αλέξανδρος. Και έγινε πράκτορας ταξιδίων. Έχει πείρα από ταξίδια, γι' αυτό πήρε αυτή τη θέση. Κύριε Μεγαλέξανδρε, είμαι τόσο συγκινημένος που γνωρίζω από κοντά ένα τόσο διάσημο συμπατριώτη μου. Άντε ρε χάλια. Παρδόν. Ναι ρε και εσύ χάλια. Μου βγήκε ο πάθος για να φτάσω στην άκρη του κόσμου και εσείς τα κάνετε μαντάρα. Ούτε τον τάφο μου δεν έχετε βρει ακόμα. Βρήκαμε όμως του κυρίου μπαμπά σας. Είχε μπαμπά ο κύριος. Μάλλον. Και βέβαια είχα. Μπάσταρδος είμαι. Κι εγώ που δεν ξέρω αν είχα... Τι είμαι? Μπάσταρδος. Ευχαριστώ πολύ. Καλοσύνη σας. Είναι κακό αυτό? Άντε ρε παιδιά να φεύγουμε. Ναι, πείνασα κιόλας, πάμε. Ναι. Αχα, αν έχετε δουλειά, φεύγουμε και ερχόμαστε άλλη φορά. Άσε τις ανοησίες και δώσ' μου το φάκελο. Μάλιστα. Εγώ κύριε Αλέξανδρε, έχω ένα γραμμάτιο απλήρωτο. Δεν γίνεται να πάρω καμιά παράταση. Αφού ήρθες, θα μείνεις. Δεν ήρθα, με φέρανε. Ανταμάν, Μάλιστα. πηγαίνε τους για τα υπόλοιπα. Και πού είσαι? Μάλιστα. Άλλη φορά μην αργείς. Κοίτα που είναι και βιαστικός. Λες και έχει την πίτα στο φούρνο, μην του καεί. Τεζαρισμένος άνθρωπος. Άσε τις εξυπνάδες και δώσ' μου το φάκελο. Παρακαλώ. Πιο ευγενικά. Είμαι ευαίσθητος. Μπα. Ναι. Εσύ, τη διχταράς ο Αλέξανδρος, Μέγας.
Το πήρες από το Μέγας Αλέξανδρος. Μέγας πηδηχταράς. Αυτά δεν είναι για σας, είναι για όσους εργάζονται εδώ. Άντε, πάμε να τελειώνουμε. Πού πάμε, κύριε Ποταμιάν? Ανταμάν, παιδί μου. Ανταμάν. Ο Αντάμ. Ανταμάν, παιδί μου, είπαμε, και πάμε στο ψυχοδρόμιο να πάρουμε το σκάφος των 10 και 20. Ελπίζω να βρω καμιά καλή θέση δίπλα στο παράθυρο. Μάχο, ναι. Μάχο, έβαλες χέρι. Δεν πρόλαβα. Μόλις είχα αρχίσει. Στο καλύτερο με έκοψες. Πάμε, έχουμε δουλειά. Έλα, έλα. Άλλωστε τεσσαρισμένοι είμαστε. Δεν έχουμε αμαρτία. Πού πας? Όχι, φίλε, προχώρα, έκφιλε. Μάχο. Προχώρα, έκφιλε. Το ταξιδιωτικό γραφείο μας, η Ανάσταση του Λαζάρου, σας εύχεται στον αγύριστο. Να πας. Κουλουράκι, Τι είπατε? κουλουράκι. Τι είναι αυτό μου στο κουλούρο? Είναι πρόσφορο με σουσάμι. Μα αυτό θα τη βγάλουμε. Ωρε πίνα που θα πέσει. Πάρτε τα πόδια σας να πιάσουμε καμιά θέση. Κουλουράκια, κουλουράκια. Άλλη. Τι ώρα σχολάς? Αγαπητοί μακαρίτες, σας μιλάει ο κυβερνήτης του σκάφους. Σας εύχομαι καλά 40 και αιωνία σας η μνήμη. Σας δίνω μερικές πληροφορίες. Θα φτάσουμε στον προορισμό μας σε 5 γενεαδικές μονάδες με ταχύτητα 15 εκατομμυρίων στιγμές χωροχρόνου το δευτερόλεπτο. Θα διανύσουμε μια απόσταση 149.675.000 ηλιακών μιλίων. Ο καιρός στην κόλαση είναι όπως πάντα ζεστός, ενώ τον παράδεισο τον επηρεάζει ένα χαμηλό βαρομετρικό και έχει βροχές. Καλό ταξίδι και καλή ψυχή, αξιομακάριστη αδελφή ημών. Της θείας σου ρε που θα με πεις αξιομακάριστο. Μίλε και εσύ ρε ηρεμία. Τι να πω ρε Μάχο, εγώ σκέφτομαι το γραμμάτιο. Το γραμμάτιο σκέφτεσαι τεσσαρισμένος άνθρωπος. Πάει από το ξόφλησε. Εύκολο το έχεις. Εύκολο το έχεις. Για δες ρε Μάχο, για δες. Τι μπορεί να πάθει ο άνθρωπος στα καλά καθούμενα? Αν δεν βλέπω, αν δεν βλέπω. Αν δεν βλέπω, Πανάγια. Έχεις να δηλώσεις καμία αμαρτία? Να, δεν είστε μπατελάδι Τετάρτη και Παρασκευή. Άλλη? Να, και δεν εξομολογιάζουμε τακτικά. Καμιά γερή αμαρτία, μαντάμ, έχεις κάνει? Να, απάτησα σχεδόν τον άντρα μου. Τι πάει να πει σχεδόν? Σε αυτά τα πράγματα δεν έχει σχεδόν. Ή το κάνεις ή δεν το κάνεις. Εσύ το έκανες? Λίγο. Ναι ή όχι, μαντάμ, ακού λίγο. Λέγε. Ναι, Πόσες φορές? μία. Μόνο μία? Βασικά μία ήταν η καλή. Όλες τις άλλες φορές τα τέτοια πράγματα που έγιναν και την πρώτη. Μόνο που να, ήταν διαφορετικά τα πρόσωπα. Κατάλαβα. Δώσε μου το φάκελό σου. Πρώτο διάδρομο δεξιά. Είσαι ο Κώστας Τσίτσας? Μάλιστα. Πίσω. Ορίστε. Λέω, πας πάλι πίσω, στη γη. Μα γιατί? Γιατί χρωστάς στο δημόσιο. Στο Ίκα, στην Εφορία, στο Τέβες, στο Νογά. Κατάλαβες? Μα επειδή χρωστούς αυτοκτόνησα, κύριε. Τι θα γίνει ρε κύριε, αν αυτοκτονούν όσοι χρωστάνε? Πώς θα υπάρχουν τα κράτη?
Και χωρίς κράτη δεν θα υπάρχει ζωή. Και ο πατέρας όταν έφτιαξε τη ζωή, την έφτιαξε για να υπάρχει. Πίσω. Μα εγώ αυτοκτόνησα. Δεν σε δεχόμαστε, κύριε. Το φάκελο σου. Ελάτε, κύριε, έχουμε πολλή δουλειά. Ο επόμενος. Παρόν, excuse me, wait a minute. Κι εγώ, κύριε, με συγχωρείτε, χρωστάω ένα γραμμάτιο. Πρέπει να πάω πίσω, οπωσδήποτε. Είναι χρέος προς το δημόσιο. Όχι. Δεν θα πας πουθενά. Γιατί? Το φάκελο σου. Μα. Κι εγώ, κύριε, Χρουστάς. της Μιχαλούς. Το φάκελο σου. Ναι. Ανταμάν είναι δική σου. Ναι. Πάρ' τους. Πάμε, κύριε. Μα, κύριε, πρέπει να γυρίσω πίσω. Σας Πάμε, παρακαλώ. προχώρα τώρα. Προχώρα, έλα. Δεν είναι κανείς εδώ. Θα τους κοινωνικοποίησανε κι αυτούς. Τι θέλεις, ρε Ανταμάν, επιτέλους, αφού το ξέρεις ότι ο δρόμος είναι χαλασμένος από εδώ. Α, κατάλαβα. Πάλι δίπλα από την κόλαση θα περάσουμε. Μάγος είσαι. Κόλαση. Ποια κόλαση? Έχει και κόλαση? Δεν μιλήσαμε για κόλαση. Ηρέμησε. Μόνο δίπλα θα περάσουμε. Δίπλα. Πάντως, κύριε Ανανιάν μου, είσαι πολύ ψυχοβγάλτη. Αρτανιάν. Αρτανιάν. Ανταμάν είπαμε, Ανταμάν. Ανταμάν. Κι άμα είσαι καλό παιδί θα σε κάνω αγγελάκι μίνι. Μπράβο. Τι τη θες την κόλαση πια? Πάμε. Του δίνουμε. Πάμε. Όχ, κόλαση. Είναι καλά εκεί. Ψυχραιμία, παιδιά. Τι φοβάσαι, ρε Τζέρεμι? Γιατί εσύ δεν φοβάσαι? Εγώ το πολύ θα ρίξω κανένα 2 ζαριές με τον έξω από εδώ. Αμάν φτύνω τον κόρφο μου. Πού? Δεν είμαι έξω από εδώ. Είμαι μέσα εδώ. Σιγάρε σατανά, τους έκοψες στη χολή. Θες να μου μείνουν στα χέρια τεζαρισμένοι άνθρωποι τώρα. Πού σε Αρτανιάν? Ανταμάν. Σώπα. Εμένα γράψε με στην κόλαση. Θα σε γράψω αν με λες Ανταμάν. Δική μου. Δεν είναι? Δεν είναι δική σου, είμαστε τράνζιτο για το κέντρο κρίσεως. Κρίμα, γιατί μου αρέσουν. Παπά, μα συμπάθησε κιόλας. Αρέσω πολύ, παιδί μου, αρέσω. Είμαι αγαπησιάρης. Άντε πηγαίνετε. Αν και εδώ θα ξανάρθετε. Πώς σε λένε, μωρό μου? Είπα για πίσω μου, σατανά. Λοιπόν, πώς σε λένε? Μην με πλησιάζεις. Μην το πλησιάζετε γιατί έχει ηλαρά. Δεν μου λέτε, τι ώρα σχολάτε? Άντε, πάμε παιδιά. Το φύκαμε, ελάτε, έλα, τι δεν μου λέτε. φίλε, έλα. Έλα από εδώ, έλα. Θα σας περιμένω. Μην αργήσετε. Θα περάσουμε ωραία. Αυτό είναι το κέντρο κρίσεως. Εδώ θα εξετάσουν τους φακέλους σας και θα σας στείλουν ή στον παράδεισο ή στην κόλαση. Πού θα τους παραδώσω? Χριστιανοί είναι. Το γράφει. Δεν ξέρω ανάγνωση. Ξέρω μόνο γραφή. Θα τους πάω στο γραφείο 313, πέμπτο πάτωμα. 313 πέμπτο πάτωμα. Πάλι σκάλες. Όχι, έχει τσουλήθρα. Ωραία. Εδώ είναι, πάμε. Είναι μεν χριστιανοί, αλλά είναι ορθόδοξοι. Εδώ είναι για τους καθολικούς. Θα πάτε γραφείο 913, 11ο πάτωμα. Μάλιστα, 11ο. Αφού είναι για ψάους. Αυτό είναι από την αρχή. Δεν είναι εδώ, πιο πάνω.
Μα είναι ηλίθια αυτή του γραφείου 513. Εδώ είναι για τους Ορθόδοξους του Πατριαρχείου Αντιοχίας. Να πάτε στο γραφείο 35, 11ο πάτωμα. Με συγχωρείτε κύριε, δεν είναι εύκολο να μας βολέψετε κάπου. Έτσι να συγχωρεθούν τα πεθαμένα σας. Τι το πέρασες εδώ κύριε, γη. Θα τον δείρω. Πάμε ρε παιδιά, πάμε. Λίγο ακόμα υπομονή. Πάμε. Δεν μου λέτε, έχει ασανσέρ? Πάμε. Έλα Μάχο, σε παρακαλώ, πάμε. Μα τι κατάσταση είναι αυτή επιτέλους, δεσποινής μου? Είμαστε και λαχανιασμένοι. Στον ουρανό βρισκόμαστε ή στην έκτη οικονομική εφορία? Τι φωνές είναι αυτές? Ξεχάσατε που βρισκόσαστε? Μα γι' αυτό φωνάζω. Γι' αυτό φωνάζω. Όλοι εκεί κάτω ξέρετε τι λένε? Άντε, πότε θα κλείσω τα μάτια μου να ησυχάσω. Μάκου? Βέβαια. Δεν φτάνει που μας τεζάρατε. Αλλά δεν το ευχαριστηθήκαμε, μας το βγάλατε από τη μύτη, κατάλαβες. Μπορεί να υπάρχουν μερικά γραφειοκρατικά προβληματάκια, αλλά εδώ πάνω κανένας δεν βιάζεται. Εγώ όμως βιάζομαι. Πού θα πας? Λογαριασμό θα σου δώσω. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Εγώ είμαι ο Μαθουσάλας. Μπα, βέβαια, αφού έζησε σε 969 χρόνια, πού να έχεις όρεξη για δουλειά? 969. Αυτός δεν είναι άνθρωπος. Αυτός είναι αντίκα. Ισμηνάκη, εδώ ανήκουν οι μακαρίτες. Το ξέρω, Τζουτζούκο μου. Τάδες. Να και Τζουτζούκος ο Σημαδούρας. Ισμηνάκη, τακτοποίησέ τους. Δεν μπορώ, έχω την ημίωρη ανάπαυση. Να, δεν της φτάνει η αιώνια ανάπαυση, θέλει και την ημίωρη. Θα σας τακτοποιήσω εγώ. Ελάτε μαζί μου. Άντε και τελειώνουμε. Μανούλη, τι ώρα σχολάζω θα πάμε για γρανίτα, αγάπη? Έλα ρε Μάχο, έλα. Ξέχασα τον αναπτήρα μου. Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Ο Νόε, που μετά τον κατακλυσμό έπαθε φοβία. Γι' αυτό φοράει πάντα το σωσίβιό του. Αυτή η ξαρφιά που είναι στη μέση, ποια είναι? Η Εύα. Αμάν, τι μανούλη είναι αυτό, μωρά αδερφέ μου. Θα ήθελα πολύ να τη γνωρίσω. Κάνει μια μιλόπιτα αυτή, πω. Αυτός που τρώει αλάτι ποιος είναι ρε? Ο Λότ, που η γυναίκα του έγινε στήλη άλατος. Όξα από το Μεσολόγγι. Ποιος είναι ο Μάχος Κουβαρίστρας ή εξαράκια σηματάκιας? Ρε παιδί μου, έκανες όλα αυτά όσο ζούσες? Δεν τα γράφει εκεί. Τα γράφει. Έτσι θα είναι. Αφού τα γράφει. Μα καλά, δεν σκέφτηκες τι ψυχή θα παραδώσεις? Μανούλη μου, αρκεί να την παραδώσω σε σένα, θα είμαι πανευτυχής. Και έπειτα είσαι κι άδικη. Εσύ δηλαδή δεν σκέφτηκες όταν σου κούνησε την ουρίδα του όφης? Σιωπή ανεδέστατε. Τώρα πήγαινε στην κόλαση για να βάλεις μυαλό. Ωραία, κι άλλος ένας έρχεται στην παρέα μας. Βάλε νερατζόνερο και σούρχομαι. Πίσω, στη θέση σου. Μάλιστα. Στη θέση σου. Να πλησιάσει ο επόμενος με το φάκελο. Ορίστε. Ορίστε. Δώσε μου το φάκελό σου. Δεν είναι δυνατόν.
Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Απίστευτο. Μάκο, δεν με βλέπω καλά. Είσαι ο Ηρεμίας Αγιόκλη μας? Μάλιστα. Μα πώς μπόρεσες? Τι να πω. Η κακιά η ώρα. Στείλτε με και εμένα στην κόλαση να τελειώνουμε. Εσύ στην κόλαση. Δεν είσαι καλά. Ωχ, να το που βγήκε. Βγήκε. Ποιο βγήκε? Ένας εκεί κάτω με έστειλε στο διάολο και ακόμα παραπέρα. Είμαι λοιπόν για το παραπέρα. Όχι, παιδί μου. Σύμφωνα με τα χαρτιά είσαι τελείως αναμάρτητος. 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 Είμαι αναμάρτητος. Έβγε, παιδί μου. Τι να πω. Είμαι συγκινημένος. Τότε κάνω χρήση του άρθρου 127 παράγραφος 3 του ισχύοντος ουρανίου κανονισμού και ζητώ ακρόαση από τον πατέρα. Ακρόαση από τον πατέρα? Α, το γράφει εδώ καθαρά. Όποιος είναι αναμάρτητος έχει το δικαίωμα να ζητήσει ακρόαση από τον πατέρα. Και εσύ, παιδί μου, τι τον θέλεις τον πατέρα? Να με στείλει πίσω, να πληρώσω ένα γραμμάτιο που χρωστάω. Και θα ενοχλήσεις τον πατέρα για ένα παλιογραμμάτιο? Α, για μια αξιοπρέπεια ζούμε. Δεν ζεις, είσαι τεζαρισμένος. Μα δεν ξέρω τίποτα. Εγώ θέλω τον πατέρα να λογαριαστώ. Και τώρα τι κάνουμε? Να ειδοποιήσουμε τον Πέτρο. Είναι μια άδεια. Το ξέχασες? Μα μόνο αυτός είναι αρμόδιος. Δουλειές που μας άνοιξε. Αταμάν, Ορίστε. κράτησέ τον μέχρι να ενημερώσω τον Πέτρο. Τον ίδιο τον Πέτρο. Χαλάλι και το πέσιμο και όλα. Πρώτη φίρμα θα γίνω μετά από αυτό. Πού είναι ο μάχος? Πού πήγε? Τρέξε να τον βρεις. Ένας αμαρτωλός κοντός με 2 γκόμενες μπήκε στον παράδεισο. Τρέξε να τον βρεις, τρέχα. Σου έχει μείνει σημάδι στα αυτή από εκείνο το κόψιμο. Τον ψάχνω, Αβραάμ, αυτόν τον στρατιώτη. Να τον πετύχω πουθενά. Να τον τακτοποιήσω. Εμπρός. Μάλιστα, κύριε Λότ. Ο κύριος Λότ. Έλα. Ναι, Πέτρος εδώ. Τι είναι, Λότ? Ούτε να ξεκουραστεί δεν μπορεί κανένας εδώ μέσα. Αναμάρτητος. Καλά, έρχομαι. Πέρα κεραμίδα. Κι είχα στη φάδο μου, αδερφέ μου, μούρλια. Ρε μπελάδες.
Δηλαδή επιμένεις? Κύριε Πέτρο, σας είπα, θέλω να τον συναντήσω. Και στο κάτω-κάτω είναι και δικός μου πατέρας. Από πού κι ως πού ρε είναι πατέρας σου? Σου άραξε ποτέ μπέιμπι? Μάθαμε τώρα όλοι και τον φωνάζουμε μπαμπά. Μην ευριάζεις, Πέτρο. Γιατί είναι πατέρας του. Και είναι και δικό μου παιδί. Ευχαριστώ, μαμά. Λοιπόν, κάτσε κάτω να σου εξηγήσω τι ακριβώς σημαίνει. Κάτσε, ναι. Καθισμένος είμαι. Κι εγώ τι είμαι, όρθιος? Όρθιος είμαι. Λοιπόν, ο πατέρας, μετά τις τόσες δημιουργίες που έκανε και τα τόσα προβλήματα που του προκάλεσαν οι άνθρωποι, κουράστηκε. Άνθρωπος βλέπεις είναι κι αυτός. Ο καημένος ο μπαμπάς. Μη με διάκοπτες. Λοιπόν, αποφάσισε να ξεκουραστεί. Με παρακολουθείς? Ποιος ήρθε? Για ποιο τα λέω τόση ώρα αυτά? Α, ναι, βεβαίως, σωστά. Ζήτησε να μην τον ενοχλήσει κανείς για 3 ηλυσιακές στιγμές. Η κάθε ηλυσιακή στιγμή όμως ισοδυναμεί με 3.000 γήγινα χρόνια. Όπως καταλαβαίνεις, αυτός ο χρόνος δεν έχει περάσει ακόμα. Δεν μπορώ λοιπόν να τον ενοχλήσω. Δεν θα τον κουράσω. Μόνο μια στιγμούλα θα... Βρε Λύσα. Άκου. Θα κάνω μια συμφωνία. Θα σου δώσω ένα σπίτι στη Συνοφούπολη. Εντός σχεδίου. Να μην έχεις και φασαρία με την πολεοδομία. Εντάξει? Δεν δέχομαι. Καλά να εκβιάστηκε. Με κατάφερες. Θα σου δώσω και 2 μανούλια. Αγγέλους. Τι λες? Δεν δέχομαι. Πώς το λένε? Τον πλακώνεις τώρα ή δεν τον πλακώνεις? Μαμά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Λοιπόν, ας είναι, θα τα βρούμε. Θα σου δώσω και ένα γαϊδούρι. Επιμένω στην ακρόαση. Επιμένεις, Φυρί, το πάρε να βρεις το παιδά σου. Αγιαστεί το όνομά σου, ενθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως ουρανών και επί των άνθρωπον των εκούσιων, ως Τι χαμπάρια ρε παιδιά, πώς τη βγάζετε εδώ? Με νηστεία και προσευχή. Δηλαδή, καλά είναι? Δεν έχουμε παράπονο. Μάγκες, είσαστε να ρίξουμε καμιά ζαριά? Είμαστε. Λοιπόν, 1 βάζεις, 2 παίρνεις. Είμαστε σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Πάμε. Εσύ τι βάζεις? Το συννεφάκι μου. Και πώς θα το ξαργυρώσω ρε? Με κεραυνό? Τέλος πάντων. Οπα. Γεια σου Ιωάννη. Αυτός είναι. Αυτός είναι. Μήπως σου βρίσκεται καμιά ασπιρίνη? Μου τέλειωσαν. Είσαι λοιπόν αναμάρτητος? Είμαι. Για να βρίσκομαι εδώ είμαι. Αλλά αν δεν σταματήσετε να με ρωτάτε, θα πάψω να είμαι. Δεν το πιστεύω. Εντάξει, άκουσα. Αυτά τα έχουμε ελέγξει καμιά 20 φορές. Βάλε εδώ τώρα μια υπογραφή να τελειώνουμε. Να γίνει εισαγωγή. Καλά ρε παιδί μου. Ούτε μία αμαρτία. Ούτε. Άνοιξε τις παλάβες σου. Με χαϊδεύει. Δεν έχει καλούς. Δεν στάπα. Για δες ρε φάση. Άντε τότε φύγε. Φύγαμε. Και αυτή είναι η Μιλιά. Από όπου η Εύα έκοψε το μήλο και το έδωσε στον Αδάμ. Είναι δέντρο διατηρηταίο και μπορείτε να πάρετε σουβενίρ 2 μήλα σε κομπόστα με πρόσφορα. Κύριε Πέτρο. Τι θέλεις? Πάμε να φύγουμε. Σε τσούζει τώρα, έτσι. Τώρα όμως είναι αργά. Μας περιμένει. Πάμε. Φοβάμαι. Έλα ρε. Μη φοβάσαι. Είναι καλός, θα δεις. Πάμε.
Άιντε, κουράγιο. Στα παιδιά. Πετράκη, τι κάνεις, καιρό έχω να σε δω. Στο σπίτι, όλοι καλά. Όλοι καλά, όλοι καλά. Το παιδί μόνο παρουσίασε κάτι μαγουλάδες, αλλά τώρα είναι εντάξει. Φώναξες γιατρό? Φώναξα, αλλά δεν είναι τίποτα σοβαρό. Δόξα σοι ο Θεός. Εσύ είσαι παιδί μου. Εγώ? Τι εγώ? Όχι, δεν είμαι εγώ. Μιλάτε κύριε Πέτρο, εγώ είμαι. Ηρέμησε παιδί μου. Είμαι τόσο συγκινημένος που γνωρίζω ένα άξιο τέκνον μου. Είμαι τόσο υπερήφανος. Υπερήφανος είσαστε, αλλά με πεθάνατε όμως. Αργά ή γρήγορα αυτό θα γινόταν, τέκνον μου. Ναι, αλλά τι θα γίνει με αυτό το γραμμάτιο που χρωστάω? Ηρέμησε η ηρεμία. Συγκρατήσου. Άφησέ το να μιλήσει. Έχω τόσο καιρό να μιλήσω με αναμάρτητο. Να λείψω μόνο 2 ημέρες θέλω. Να πάω να πληρώσω εκείνο το γραμμάτιο, να μην μου βγάλουν το σπίτι στον πληστηριασμό. Γιατί αυτοί εκεί κάτω είναι ικανοί να βγάλουν και τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου στον δρόμο. Δεν είναι δυνατόν. Τόση κακία. Να το ξοφλήσω θέλω και έπειτα να ξανάρθω. Να ξέρω μόνο ότι τα παιδιά μου έχουν σπίτι. Πέτρο, οι άλλοι αναμάρτητοι που είναι? Γιατί δεν έρχονται να με δουν? Ναι, είναι εδώ. Ποιοι άλλοι? Οι αναμάρτητοι, Πέτρο. Οι ενάρετοι. Αναμάρτητοι τέλος. Δεν έχει άλλους. Δεν έχει άλλους? Αναμάρτητους. Γιατί δεν έχει? Πού να ξέρω εγώ γιατί δεν έχει. Από τότε που αποσυρθήκατε για ανάπαυση, αυτός είναι ο πρώτος. Δείγμα. Δείγμα είμαι, ναι. Γι' αυτό σας λέω να πάω να πληρώσω εκείνο το γραμμάτιο. Και γιατί δεν μου το είπες, Πέτρο? Αναπαυόσαστε. Μα εγώ νόμιζα ότι όλα πάνε καλά. Και τώρα βλέπω ότι όλα πάνε κατά διαόλου μεριά. Ή μαρτωνεύτε μου. Να πάω κι εγώ να πληρώσω το γραμμάτιο. Άφησε με πια με αυτό το γραμμάτιο. Άφησε με μετά αυτό με ζάλισες. Πες μου τι γίνεται εκεί κάτω. Τι να γίνει? Χρωστάνε ένσημα, γραμμάτια. Άλλο. Γίνονται και έσχοι. Έσχοι. Σόπα. Να μην σώσω. Λεπτομέρειες. Τι να σας πω? Δεν ξέρω και πολλά. Εγώ μόνο εκείνο το γραμμάτιο χρωστάω και... Πέτρο, τρέξε και φέρε μου έναν αμαρτωλό για να μάθω. Αλλά τι αμαρτωλό? Το πιο καθήκη αμαρτωλό που θα βρεις. Ακούς? Μη μαρτώνε αυτέ μου, κολλάζομαι. Μάλιστα. Κοίτα λαχτάρα. Κι εγώ που νόμιζα ότι ύστερα από όσα έκανα οι άνθρωποι θα ζουν αγνά, ειρηνικά και όμορφα. Πάμε μέσα. Έπιασε ψύχαρα. Τι ρε φίλε, έχασες τίποτα? Πού βρίσκομαι? Στον Παράδεισο. Αμαρουσίου? Τι Αμαρουσίου? Στον αληθινό. Original 100%. Αμάν. Γιατί αμάν? Είδες τι βλακής κάνει ο Άς. Πες μας που πας να σε πάμε. Εγώ για τον Παράδεισο Αμαρουσίου μπήκα και βρέθηκα στον αληθινό. Πω και έμπλεξες άσχημα αδερφέ μου. Δεν υπάρχει δρομολόγιο επιστροφής. Όλοι έχουνε απεργία. Ρε τι έπαθε ο άνθρωπος.
και εξομολογήσου μετά τον χαρακτηριστικό ήχο. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που μας έδωσε ο ουράνιος κομπιούτερ, αμάρτησες, Στέγνου μου, αλλά μπορείς να σωθείς. Πες 20 προσευχές και κάνε 1500 μετάνιες γονιπετός. Αμάρτησα, αφού δεν αμάρτησα. Πού λέτε, κύριε... Πώς είναι το όνομά του, Πατέρας. Πού λέτε, κύριε, εκεί στα λεμονάδικα που συχνάζω, στην ταβέρνα η Γαρδούμπα, το τι γίνεται της παραφροσύνης. Εκτός βέβαια το τι γίνεται στα στενάκια που υπάρχουν τα κόκκινα φωτάκια, που τέλος πάντων μαστίζουν τη διέλευση, την εκπολιτιστική της ανθρωπότητος. Ώστε γίνονται τέτοια πράγματα στη γη. Τέρατα. Δεν το πιστεύω. Τι τώρα, παίζουμε. Μα εδώ ο Μάχος μιλάει με ντοκουμέντα. Είναι δυνατόν να κατάντησαν έτσι τα παιδιά μου? Καθήκια σας λέω, καθήκια. Αν δεν πιστεύετε δηλαδή, κατεβείτε κάτω και κάνετε μία περατζάδα να το διαπιστώσετε δια οφθαλμού. Τι σημαίνει περατζάδα? Να δηλαδή... Να κάνετε μια βόλτα από τη γη. Ναι, ναι. Ναι, δεν είναι και άσχημη ιδέα. Όχι, μην τους ακούτε. Πρέπει να κατέβω στη γη. Είναι ο μόνος τρόπος να μάθω την αλήθεια. Πώς θα το αντέξω? Ιεζεκίλ! Μάλιστα. Να σου πω. Διατάχτε. Θα σου αναθέσω μια αποστολή, Ιεζεκίλ. Ό,τι πείτε. Όχι πάλι να ποτίσω τον κήπο σας παρακαλώ. Αποτίσει και κανένας άλλος. 400 εκατομμύρια στρέμματα είναι. Όχι, Ιεζεκίλ. Θα κατέβεις στη γη. Μάλιστα. Τι είπατε? Όχι, μην μου το κάνετε αυτό. Σας παρακαλώ, μην μου το κάνετε. Όχι. Θα κατέβεις να δεις πως είναι εκεί κάτω η κατάσταση και θα έρθεις να μου πεις. Θα σου δώσω μάλιστα τη δύναμη να κάνεις ως και θαύματα ακόμα. Τι να τα κάνω τα θαύματα με αυτούς εκεί κάτω? Νομίζω ότι θα είναι τρομερά επικίνδυνο. Επικίνδυνο? Όχι. Θα κατέβει. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να ξέρετε ότι όποιος πηγαίνει από εδώ στη γη θα είναι σαν να μην έχει γεννηθεί ποτέ. Δεν θα τον ξέρει κανείς. Θα τον φάνε. Θα με φάνε. Όχι. Θα κατέβουν και ο εαυτός μου ας βάλει το χέρι του. Πού με φέρατε? Στην Ελλάδα. Τι ξέρετε? Την Ελλάδα? Αν ξέρω την Ελλάδα, πάντα ήθελα να δω την Ελλάδα με τις πυραμίδες και τη Σφίγγα. Την πέταξε. Πέταξα τίποτα? Πάμε και θα σας το πω στο δρόμο. Δεν μπορώ να καταλάβω να είναι τόσο σύντομο το πέρασμά σας από αυτόν τον κόσμο και εσείς να χαραμίζετε τη μισή σας ζωή περιμένοντας το λεωφορείο. Να το, έρχεται. Δόξα σοι ο Θεός. Ευχαριστώ εκ μέρους του. Πού σου κερατά? Έπρεπε να σταματήσει. Έπρεπε γιατί τώρα πάει. Αμέσως.
έχω μία. Μας τα πήραν εκεί πάνω. Σημαίνει τίποτα? Δεν έχουμε εικοσάρι. Τι είναι η εικοσάρι? Να, αυτό εδώ. Εικονοστάσιο. Ναι. Όχι. Εικοσάρι βρε. Μέσα εισιτήριο, εικοσάρι. Ντang. Δεν έχουμε. Αμέσως. Και μου έλεγα να κάνω απεργία και εγώ δεν έκανα. Καλά να πάθω. Παιδιά, μη μ' αφήνετε ανάμεσα σε αυτά. Παιδιά, πού είστε? Εδώ και μη φοβάσαι. Να μη φοβάμαι. Σκέψου να πήγαινε και στον πόλεμο. Πάμε επιτέλους στην τράπεζα για να πάρω εκείνο το δάνειο για το γραμμάτιο που έχω, γιατί θα κλείσει. Μπράβο τους όμως, θα τον βοηθήσουνε. Έβγε. Ταξί! Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Και το χέρι του να βάλει και το πόδι του να βάλει, δεν γίνεται τίποτα να αλλάξει. Εδώ γίνεται όχι μη, άσε καλύτερα να μην βλασφημίσω. Κάτσε εδώ ήσυχα μέχρι να σηκώσω τα λεφτά. Έτσι, ήσυχα όμως γιατί εδώ με ξέρει. Να πάμε να σε... Όχι εσύ. Να σε βοηθήσω να τα σηκώσεις. Μα δεν θα σηκώσω τίποτα, δεν θα σηκώσω κανένα βάρος. Λεφτά θα σηκώσω για ένα δάνειο που έχω. Καλά, δεν ξέρεις εσύ. Δεν ξέρω εγώ. Ναι. Κάτσε. Μη αργήσεις. Όχι, δεν θα αργήσω. Έτσι, κάτσε εδώ. Ήσυχα, Καλημέρα, Φλόρα. Καλημέρα. Ήρθα για το δάνειο. Έχω ένα γραμμάτιο, ξέρεις, και... Το όνομά σας? Εγώ είμαι Φλόρα, ο Ιερεμίας. Περιμένετε. Γεια σου, Φόντα. Γνωριζόμαστε. Δεν είμαστε καλά. Άκου τι ρωτάει. Ρε Φόντα, από το σιδά μαζί δεν είμαστε? Το αστείο αρκετά κράτησε. Πηγαίνετε, κύριε. Ρε Φόντα, εγώ είμαι ο Ιερεμίας. Δεν σας ξέρω, κύριε. Καλό κι αυτό. Αφού είμαι πελάτη σας εδώ. Να δω το βιβλιαριό σας. Φυσικά. Θα το έχω σπίτι. Άκου, δεν με ξέρουν. Αστεία, ρε Φόντα, έτσι. Πάω αμέσως να το φέρω. Τι κάνετε εδώ? Άκου τι κάνουμε εδώ. Μα εδώ μένουμε.
Δηλαδή? Ο ιδιοκτήτης μας είπε με 10.000 το μήνα μόνο το ασανσέρ μπορούσαμε να νοικιάσουμε. Και λοιπόν εμείς το νοικιάσαμε. Έχουν πράγματι ακριβήνει τα νίκια. Και ελπίζω να μην μας ζητήσει και κοινόχρηστα, Πάμε από τις κάρτες. Μένεις ψηλά. Γιατί? Γιατί παθαίνω ήλιγκο άμα κοιτάζω από ψηλά. Καλά, και από τον ουρανό πώς αντέχετε? Δεν κοιτάζω χαμηλά. Να, γιατί πάμε κατά διαόλου. Πάλι. Περίεργο. Δεν μπαίνει το κλειδί. Ορίστε. Ποια είσαι εσύ? Εσύ ποιος είσαι? Για κοίτα. Είναι στο σπίτι μου και με ρωτάει ποιος είμαι. Δεν είσαι στα καλά σου, Χριστιανέ μου. Χαράλαμπε! Τι τρέχει? Αυτός λέει ότι μένουμε στο σπίτι του. Επικοινωνείς ρε φίλε. Μια μέρα έλειψα. Η γυναίκα μου και τα παιδιά μου πού είναι? Εμείς μένουμε εδώ πέρα 10 χρόνια. 10 χρόνια. Άλλο όνομα. Άλλα έπιπλα. Μας το είπε ο Πέτρος. Και ό,τι λέει αυτό το παιδί, έτσι είναι. Να συγχωρείτε. Συγγνώμη. Ορίστε κατάσταση. Μια φορά ήρθες κι εσύ στη γη και θα κοιμηθείς κάτω, στο χώμα. Και τι ήθελες να κάνω? Να πας και να τους πεις είμαι ο Εζεκιήλ, απεσταλμένος πατέρα. Δεν έχει αξία έτσι η ηρεμία. Τον άνθρωπο πρέπει να πιστέψω. Τι γράφει εδώ? Ο πατέρας, τι γράφει? Ο πατέρας έκανε παιδί με την κόρη του. 2 νέοι πέθαναν από ναρκωτικά. Συνεχίζεται ο πόλεμος Ιράν-Ιράκ. Εντείνονται οι πυρηνικοί εξοπλισμοί. Να παραδιάβασε, διάβασε. Εγώ θα κοιμηθώ. Και αν με ζητήσει κανένας πες ότι δεν είμαι εδώ. Έτσι. Εγώ δεν είμαι εγώ. Δεν είμαι εγώ. Έχασα την οικογένειά μου. Την προαγωγή μου. Χάσαμε και το μάχο. Και όλα αυτά γίνονται γιατί δεν κρατάει το λόγο το πατέρας. Είπε ότι οι άνθρωποι θα ζουν 120 χρόνια. Και μας κολλάει από το 1/3. Μόνο τον Αδάμ άφησε να ζήσει 930 χρόνια. Ακού τον Αδάμ. 930 χρόνια. Και είχε και ελαττωματικό πλευρό. Αλήθεια. Είμαστε ταξιδιώτες και έχουμε ανάγκη από λίγη τροφή.
Να φάτε, παιδιά μου, να φάτε. Ευχαριστώ πολύ. Δεν κάνει να ταξιδεύετε με άδειο στομάχι. Σωστά, αλλά δεν έχουμε λεφτά. Α, αυτό είναι κακό. Μα εμείς γι' αυτό είμαστε εδώ. Ήρθαμε για να φάμε. Τι να φάτε? Δεν δίνετε φαγητό στους φτωχούς? Δίνω. Ωραία, γι' αυτό ήρθαμε. Είσαστε φτωχοί? Άποροι, θα σας τακτοποιήσω. Τι σου έλεγα, τι σου έλεγα. Ναι. Θα έρθετε το απόγευμα που θα είναι εδώ οι κυρίες της Επιτροπής. Να φάμε τις κυρίες. Να σας γράψουν στους καταλόγους. Και μαζί σας να έχετε μια βεβαίωση ότι είσαστε άποροι. Και την άλλη εβδομάδα ελάτε να πάρετε τρόφιμα. Αν περιμένουμε την άλλη εβδομάδα, δεν θα έρθουμε για φαΐ, αλλά για μνημόσυνο. Τι άλλο μπορώ να σας κάνω? Μας διώχνετε λοιπόν? Σας είπα τη διαδικασία. Συγγνώμη τώρα, αλλά έχω λειτουργία. Ο Κύριος δεν θέλει να τον υμνείτε κάθε Κυριακή 8 με 10 και υπεροριακά τις γιορτές, αλλά θέλει έργα αγάπης. Καλά. Και εσύ που τα ξέρεις αυτά. Μίλησες με τον Κύριο? Με ρωτάει αν... Με δουλεύει και από πάνω. Πού να βρούμε το Μάχο? Αυτός μπορεί να είναι πιο τυχερός. Τι είναι αυτό? Λαχείο. Έτσι και κερδίσεις έκανες την τύχη σου. Δηλαδή έχει πολλά λεφτά. Λεφτά? Ναι. Δηλαδή με αυτό μπορώ να βοηθήσω αυτούς που πεινάνε? Βεβαίως. Πρέπει να το κρατήσω. Πρέπει να το κρατήσω. Εζεκίλ, τώρα θυμήθηκα. Ο Μάχος είπε στον πατέρα ότι σύχναζε σε μια ταβέρνα κάτω στα Λεμονάδικα. Πώς τη λέγανε? Πώς τη λέγανε? Να πάω να ρωτήσω για το Μάχο. Να έρθω κι εγώ μαζί σου. Όχι, όχι, δεν κάνει. Μη αργήσεις, θα μου λείψεις. Δεν θα αργήσω. Πελεκανάκι μου γλυκό. Ανεπανάληπτό μου πατή. Πάμε. Πού να πάμε? Να δούμε πως επαφή είναι το δακτύλιο. Τι είναι αυτό? Έχει τόσο ενδιαφέρον αυτό? Τώρα γιατί μου τη βγαίνεις το έτσι δηλαδή? Δεν βγαίνω, εδώ είμαι. Όχ, έπεσε σε μπετόνα αρμέ. Το έπαιζε? Μην την παρεξηγείς. Έχει νεύρα. Πάει φαντάρος την άλλη εβδομάδα. Η Δεσποινής πάει φαντάρος? Ναι, Δεσποινής. Από πίσω. Γυρίστε παρακαλώ λίγο να δω από μια ωραία. Ρε δεν τα αφήνεις αυτά να μπεις στα ενδότερα. Είσαι ή δεν είσαι? Τι είμαι? Κόψτε ρε Προκόπη. Ο παππούς τυχαία βρέθηκε εδώ. Προκόπη λένε την κυρία, την Δεσποινα, τον κύριο. Έλα, δρόμο. Να και ο άγριος. Τώρα τι καταλαβαίνεις? Ήσυχα Μάχο. Πώς μιλάς έτσι στις κυρίες? Προκόπη τι λένε. Την κυρία. Άντε, δρόμο. Σιγά μωρέ. Έλα πάμε. Ήθελα να ξέρα τι άλλο θα δω ακόμα. Πάμε να πιούμε κανένα κρασάκι και τα λέμε. Έχεις λεφτά? Ο Μάχος δεν μένει ποτέ ορφανός.
μπούκα της. Έτσι, ιεραρχικός. Άμπραβο. Ιεραρχικός. Ναι, δηλαδή με το βαθμό. Τι βαθμό? Να πούμε σαλάτα, δεκανέα, τύρι φέτα, λοχεία. Και το σουβλάκι? Λοχαγός. Βέβαια. Τι μου λες, σε γνώρισαν εσένα Μάκο? Όχι βέβαια, τρελός είσαι ρε. Γλίτωσα όλα τα βερεσέδια. Ξέρεις τι χρωστάω εγώ? Ένα ταμιευτήριο. Τι έχεις η Εζεκίλ? Τι να έχω παιδί μου. Ο πατέρας έκανε τη γυναίκα γυναίκα και τον άντρα άντρα. Τώρα πώς γίνεται άντρας να είναι και γυναίκα μαζί? Είναι αυτό που λέμε unisex. Unisex. Όχι βρε. Αδελφές και τραβεστή. Τραβεστή. Σας το δηλώνω, στο αμήν είμαι να σας κάνω λαμπόγιαλο. Χάλασα κι εγώ. Μιλάω κι εγώ σαν κι αυτούς. Αυτός φταίει, αυτός με παρασύρει. Όχι δεν... Μάλιστα. Τι είναι αυτό? Σουβλάκι. Ωραίο το σουράβλι. Όχι σουράβλι, ζουβλάκι. Τέτοιο πράγμα δεν έχεις φάει μήτε αραβωνιασμένος. Ωραία. Αυτό είναι φαΐ. Όχι το σταφιδόψωμο που τρώτε εκεί πάνω. Σταφιδόψωμο? Τι λες η Εζεκίλ? Δεν ανοίγουμε το περνάκι εκεί πάνω. Η ρετσίνα είναι από αμπέλια. Ευλογημένα τα αμπέλια. Το σουβλάκι είναι από αρνάκι. Ευλογημένο και το αρνάκι. Ευλογημένα αυτά. Ευλόγησον κι εσύ. Και μισά-μισά τα κέρδη. Γιατί ρε με κοίταζες? Κακό είναι κύριε? Κεριά και λιβάνια. Είναι κακό? Ρε το στράτο το Λακέρδα, μονοηγόμενες τα ξεβαριά. Ειρήνη μην παιδί μου. Πώς το πες αυτό ρε γέρο? Ποιον είπες ρε γέρο? Να και αγριάδες. Ναι ρε μελοθάνατε. Πουλάω αγριάδα και αγοράζω μνήματα για τσόφλια σαν και σένα. Ρε εμένα είπες τσόφλι? Ναι ρε, ναι. Ναι, κι αν έχεις νεφρό, πάμε μέχρι το ηλεκτρικό. Και τι δουλειά έχω εγώ εκεί? Εγώ όμως έχω. Να πάρω το τρένο να του δίνω. Δεν θα πάτε πουθενά. Εδώ θα αφήσετε τις ψυχές σας. Σε αυτό ήρθες δεύτερος. Πρόλαβε ο ποταμιά. Ρε εγώ θα Είπα ειρήνη μην. Είπα ειρήνη μην.
Έλα μωρέ, πάμε. Δεν σας σώζει τίποτα. Αυτό λέω κι εγώ. Πού είναι ο Ιερεμίας? Πάει να ξαλαφρώσει. Συστάσεις, ρε. Όχι, υπάλληλος. Δεν τρέπεσαι να γράψεις αντιδραστικά συνθήματα. Εξαπολύσω έναν κατακλυσμό, άλλο πράγμα, ώστε να καταστραφεί κάθε σάρξ, κάθε... Όχι, άκου κατακλυσμό. Κι είναι εκεί οι υπόνομοι βουλωμένοι. Παιδιά, μιλάω σοβαρά. Τι σε νοιάζει βρε Ιερεμία? Και να πεζάρομαι 2 φορές, πειράζει? Υπάρχουν και καλοί άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο. Πού είναι? Κοσμοπόλιταν, σελής 59. Πάει, την ψώνισε. Άστο αυτό πια. Άντε. Τα αποφάσισα. Κατακλυσμός. Και η συμφωνία που έκανε ο πατέρας με τον Νόε? Ποια συμφωνία? Δεν είπε ότι δεν θα καταστρέψει ποτέ πια το ζωικό βασίλειο από ύδατα κατακλυσμού. Είπε τέτοια πράγματα? Δεν ήμουνα μπροστά. Τα είπε. Είναι γραμμένα και βγαίνουν και σε εβδομαδιαία τεύχη. Τίποτα. Θα εξαπολύσω έναν κατακλυσμό, άλλο πράγμα. Θα εξαφανιστεί κάθε σάρξ, κάθε... Όχι, Ιεζεκίλ, το λαχείο. Τι λαχείο ρε παιδιά, την κάνατε λαχείο? Όχι παιδί μου, το λαχείο που βρήκες. Δεν το έχασες? Το χαρτί του. Ναι, εδώ το έχω. Ναι. Ορίστε. Ας το διάλογο. Ποιος? Θρίσκο και το παιδί. Τι είναι ρε πατριώτη? Αυτό είναι λαχείο. Τι λαχείο είναι? Ο πρώτος αριθμός. Τι! Και έκανε λέει. Πιάστε τον παιδιά, δεν μας βγήκε. Εδώ το λαχείο. Το 100 να πάμε εν ασφαλεία, παιδιά, μη μας το πάρουνε. Το 100. Τι είναι παιδιά, γιατί δεν μου λέτε? Ας το πούμε στο 100. Χαίρετε. Κέρδισα το βραβείο. Λαχείο. Το λοφείο. Λα. Το άμεα. Μεά. Το α. Ποιος κέρδισε το λαχείο? Εγώ δεν θα το ξανακάνω, κύριε. Τι λες, θα πιάσει? Μπορεί. Μόλις πιάσει τα λεφτά, θα χαρεί που θα τα δώσει στους φτωχούς και του το σκάμε το μυστικό. Τι του ζητάμε μωρά μου? Να μας αφήσει μερικά χρονάκια στη γη. Κάνια εκατοστή. Μάλιστα. Θα σας κόψω μια επιταγή. Δηλαδή δεν θα πάρω λεφτά. Εμπρός. Και η επιταγή λεφτά είναι. Τσίμπα την. Όνομα? Ιεζεκιήλ. Το είμαι είτε είμαι γιώτα. Βάλε γιώτα. Επώνυμο. Δεν έχω. Τι δεν έχεις? Επώνυμο. Και πώς σε φωνάζουν? Ιεζεκιήλ. Σκέτο. Ιεζεκιήλ. Όρεξη έχετε κύριε. Δώστε μου την ταυτότητά σας. Ταυτότητα. Δεν έχω. Διαβατήριο.
Διαβατήριο. Χαρτιά, έγγραφα. Κύριε, δεν μου χρειάστηκε ποτέ κανένα έγγραφο για να αποδείξω ότι είμαι εγώ, ο Ιεζεκίλ, από τον Παράδεισο. Με συγχωρείτε κύριε, ξέρετε, επειδή ο κύριος είναι από τον Παράδεισο. Ποιον Παράδεισο? Τον Παράδεισο. Έξω από το Μαρούσι. Πάρτε τα δικά μου χαρτιά. Ρε, ξεχνάς ότι κι εμείς δεν υπάρχουμε. Όχι, Γερεμία, όχι, δεν γίνεται. Είναι δυνατόν να μην με πιστεύει πως είμαι ο Ιεζεκίλ από τον Παράδεισο? Μισό λεπτό. Κύριε Περιστάμενε, είναι κάποιος Ιεζεκίλ που λέει ότι είναι από τον Παράδεισο. Όχι το Μαρουσίο, δηλαδή από τον ουρανό. Ώστε είσαι ο Ιεζεκίλ από τον Παράδεισο? Μάλιστα. Και είμαι και ο αντιπρόσωπος του πατέρα. Αν είσαι όπως λες, ρίξε τον πληθωρισμό στο εντριτό. Διώξε τον Εύος. Φτιάξε το κυκλοφοριακό. Πλήτωσε το μασεραϊκό από τον υποβιβασμό. Εμπρός λοιπόν, τι περιμένεις? Μήπως σήμερα έχεις ντρεπό? Περίπου. Περιμένω να δω πού θα φτάσει η απιστία σας. Και πώς θες να σε πιστέψουμε? Γιατί υπάρχω. Αυτός είναι για δέσιμο. Τι τον φυλάμε? Αλήθεια σας λέει. Αυτός είναι. Άκου ρε φίλε, ο Παράδεισος υπάρχει μόνο στα παραμύθια και στα μυαλά της αντίδρασης και της επεισοδρόμησης. Αλήθεια σας λέει. Αυτός είναι. Πάρτε τους. Στριμόκολα τα πράγματα, Ζακελάκο. Δεν μας βλέπω καλά. Έχουν αγριέψει. Υπομονή. Δεν βρήκαμε στοιχεία κανενός από τα δακτυλικά αποτυπώματα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν είσαστε επικίνδυνοι για την κοινωνία. Πρώτη φορά κοιτάω προς τα κάτω, ρε. Όλα τα χρόνια στο έτσι είμαι. Μη λες κουφά. Σε λίγο θα είσαι κι εσύ εκεί απάνω. Κακόμοιρο. Πού πας με κεραίνια μύτη στο φούρνο? Οι πύραυλοι μας έχουν φτάσει στα πέραντα του σύμπαντος και δεν έχουν συναντήσει ίχνος από Παράδεισο. Θα σας κάνει λαμπόγιαλο. Με το ζόρι τον κρατάω. Ματαιόδοξοι, ιερόσιλοι, οι πύραυλοι σας δεν έχουν πάει πιο πέρα από το φεγγάρι. Μόνο ο χρόνος 19 πλησίασε τον Άρη, αλλά καταστράφηκε κι αυτός. Και πού ξέρεις εσύ για τον χρόνο 19? Αυτός είναι απόρριτος. Κατάσκοποι. Από την αρχή το είχα μυριστεί. Θα έχεις κρεατάκια τότε. Κατάσκοποι λοιπόν. Ρε παιδιά, μην τον αγριεύετε σας λέω. Ή αφήστε τον, ή ξεβουλώστε τους προνόμους και ό,τι κάνουν κάνουν. Ένοχοι, ευχαριστώ πολύ. Πού μένετε να σας στείλω λουλούδια? Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, αν μου επιτρέπετε να προσθέσω κάτι, εμένα με έστειλε ο πατέρας μου για να διευκρινίσω μερικά πράγματα σε αυτή τη χώρα που τη λέτε γη και που προσπαθείτε μάλιστα μια μερίδα από τις μικροχώρες να κάνετε κάτι και... Κουλουβάχατα. Μπράβο, ευχαριστώ που μου το θυμήσατε. Και την ονομάσατε ΕΟΚ, δηλαδή Ένωση όλων των Κουλουβάχατων. Θέλω κύριε Πρόεδρε να σας τονίσω πως κάνατε ένα σύστημα που θέλετε να ανήκετε σε αυτό το σύστημα για να είστε η εξουσία. Όμως η εξουσία έγινε σύστημα, εσείς γίνατε δούλοι του συστήματος και το σύστημα έγινε δούλο της εξουσίας. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα θα μας επιτρέψετε γιατί πρέπει να προλάβουμε την πτήση των 3.000.010. Σας εύχομαι καλή αντάμωση να σας δούμε σύντομα. Ευχαριστούμε πολύ.
Σβήνατε επιδέξια. Σκοπεύσατε. Έχει κανένας καμιά τελευταία επιθυμία? Εγώ. Και από πάνω. Τώρα φταίω εγώ να τα κάνω γης μαδιά μου. Τα έφερε ο κόλος τους. Τα είχανε όλα. Χώμα, νερά, ήλιος, λογική. Τα έκαναν μουσκεμα. Άρα τον θέλει ο οργανισμός τους τον κατακλυσμό. Τα πεφάσισες? Ναι. Το σωσίδιο! Το σωσίδιο! Αμάν αδελφέ μου, με λαχτάρισες. Κόντεψε να πεθάνεις από το φόβο σου. Τι κόντεψα που πέθανα? Δηλαδή, δεν πέθανα? Δηλαδή είμαι ζωντανός? Είσαι καλά, μπορώ να φύγω? Άντε στο καλό. Και τώρα ξέρω τι πρέπει να κάνω για να μην γίνει λαμπόγιαλο η γη. Να αμαρτήσω. Αυτό θα κάνω. Είσαι ο Ιερεμίας Αγιόκλημας. Όχι, όχι, ποιος Ιερεμίας? Εγώ είμαι ο αυτός, ο έτσι, ο κανένας. Δεν είμαι, δεν ξέρω κανένα Ιερεμία. Εγώ είμαι ο... πέθανε, δεν εγώ, απουσιάζει. Σκέλ! Σκέλ!